बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक हैरेनिक उर्दू टीवी सर्विस के प्रोग्राम असल हक़ाइक़ के साथ सैयद मोहम्मद जमील आपकी खिदमत में हाज़िर है और ये हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन है। जैसा कि आप सबको मालूम है कि यूनान में जो नेशनलिटी का कानून है उसमें कुछ तब्दीलियाँ आई हैं। जब से ये नई गवर्नमेंट आई है इन्होंने आकर कुछ तब्दीलियाँ की हैं और बहुत सारे हमारे केसेस जो हैं वो पेंडिंग है और जो हमारी फर्स्ट सेकंड और थर्ड जनरेशन है जो यहाँ पर बच्चे पैदा हुए या हमारे जो बड़े कोलीग्स हैं उन्होंने भी नेशनलिटी अप्लाई की हुई हैं, लेकिन अभी तक उनका कोई सदेबाब नहीं हो रहा। तो इस सिलसिले में आज हमारी खुशकिस्मती है कि सेक्रेटरी जनरल नेशनलिटी के वजारत नेशनलिटी के जो है वो आज हमारे साथ है, हमारे मेहमान हैं। आज हम उनके ऑफिस में आप सबके सवालात, आपके कंसर्न वो हम आज इनसे डिस्कस करेंगे और इंशाअल्लाह ताला हम ये, क्योंकि ग्रीक लैंग्वेज में ये इंटरव्यू होगा और इसका पूरा तर्जमा बाद में हम इसी के ऊपर हम करके आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और क्योंकि ये ग्रीकी लैंग्वेज में होगा और ऑफ कोर्स हमारी सेकंड थर्ड जनरेशन जो बच्चे हैं वो सब ग्रीक लैंग्वेज जानते हैं और उनको जाननी भी चाहिए और उनके लिए ये बड़ा फ़ायदेमंद होगा। तो हम अब इंटरव्यू शुरू करते हैं यूनानी ज़बान में। Αγαπητοί φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Pack Hellenic Urdu TV Service Greece είναι μια εκπομπή εθελοντική, ενημερωτική, παγκόσμια. Κάθε εβδομάδα προβάλλουμε για να δώσουμε σωστές και έγκαιρες πληροφορίες και ενημερώσεις για τους μετανάστες όλη την Ελλάδα. Και έχουμε πολλά θέματα από διάφορα δημόσιες υπηρεσίες, διάφορα υπουργεία και σήμερα είναι μεγάλη μας τιμή και μεγάλη μας χαρά ότι από το πολύτιμο χρόνο σας ο Γενικός Γραμματέας για τη Θεγένεια, ο κύριος Αθανάσιος Μπαλέρβας, είναι σήμερα κοντά μας. Είμαστε στο Υπουργείο, στο γραφείο εδώ και είναι, νομίζω, πιστεύουμε ότι για τους νότιες Ασιάτες μετανάστες, Πακιστάν, Ινδία, Μπαγκλαντές, Αφγανιστάν, Φιλιππίνες και άλλες χώρες, είναι πρώτη συνέντευξη από το Γενικό Γραμματέα για τη δική σας σωστή καθοδήγηση. Γιατί αυτά που θα μας πει σήμερα ο κύριος Γενικός, να δούμε οι προηγούμενες κυβέρνησεις τι έχουν κάνει και τι βελτιώσεις για μας και για τα παιδιά μας, για τη δεύτερη και τρίτη γενιά, τι έχουν κάνει και τι προβλέπετε. Και καλησπέρα κύριε Γενικέ και ευχαριστώ πάρα πολύ για το πολύτιμο χρόνο. Να είστε καλά, χαίρομαι ιδιαίτερα που επικοινωνώ με τους συμπατριώτες σας στην Ελλάδα και θα μείνω σε αυτό που είπατε, στη δεύτερη και στην τρίτη γενιά. Όπως ξέρετε, από το 2015 όσοι έχουν γεννηθεί στην Ελλάδα και έχουν φοιτήσει σε ελληνικό σχολείο, έχουν πάει δηλαδή ελληνικό σχολείο, ή όσοι έχουν και ας μην έχουν γεννηθεί στην Ελλάδα, έχουν τελειώσει και τα 12 χρόνια της εκπαίδευσης, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια εκπαίδευση, μπορούν να αιτηθούν, δηλαδή μπορούν να ζητήσουν και να πάρουν την ελληνική ηθαγένεια. Μάλιστα. Είναι πάρα πολλοί οι άνθρωποι, τα νέα παιδιά που έχουν τελειώσει το σχολείο και που ζητάνε να γίνουν Έλληνες και αυτό συμβαίνει γιατί έχουν μάθει γράμματα στην Ελλάδα, θεωρούν την Ελλάδα πατρίδα τους, δεύτερη πατρίδα, ακριβώς, δεύτερη πατρίδα, και έχουν σκοπό να ζήσουν και να προοδεύσουν στην Ελλάδα. Ακριβώς. Κύριε Γενικέ, πέστε μας αρχή, πάρα πολλοί μετανάστες, οι πατριώτες μας και τα παιδιά και οι γυναίκες έχουν μία αντίληψη όπως είναι στην Ευρώπη για τη Θεγένεια, η Αμερική, η Καναδά. Νομίζουν και η Ελλάδα είναι ευρωπαϊκή χώρα και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα πολύ σημαντικό μέλος. Γιατί δεν είναι, τι βασική διαφορά είναι για το Σύνταγμα στο ελληνικό από τις άλλες χώρες, ενώ εκεί αν γεννήθουν τα παιδιά και πάρουν τη Θεγένεια ή είναι εύκολα και μετά από 5 χρόνια πολλές χώρες ευρωπαϊκές παίρνουν ελληνική θεγένεια, εδώ όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τι είναι το βασικό, για να ξεκαθαρίσουμε, για να καταλάβουμε. Η διαφορά, καταρχήν το πώς δίνει κάθε χώρα
την ηθαγένεια είναι καθαρά δικό της θέμα. Δεν είναι αυτό που να το ξέρουμε. Καμία ευρωπαϊκή συνθήκη δεν υποχρεώνει κάποια χώρα να ακολουθεί ένα συγκεκριμένο σύστημα. Είναι θέμα κυριαρχίας, αλλά και πολιτικής βούλησης της κάθε χώρας να πει ότι με αυτόν τον τρόπο εγώ μπορώ να δώσω την ηθαγένεια, την εθνικότητά μου σε κάποιον είτε που έχει έρθει και έχει μείνει πολλά χρόνια νόμιμα στη χώρα, είτε για κάποιον που έχει γεννηθεί εδώ αλλά κατάγεται από άλλη χώρα. Να πω αυτό. Μια βασική διαφορά που έχει η Ελλάδα από τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες είναι ιστορική. Η Ελλάδα είναι το πιο φρέσκο κράτος, θα λέγαμε, το πιο νέο κράτος. Η Ελλάδα δεν είχε ποτέ αποικίες, όπως έχει η Γαλλία, η Μεγάλη Βρετανία, ακόμα και η Γερμανία πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε αποικίες στην Αφρική. Δεν είναι μια μεγάλη χώρα, δεν είναι δηλαδή μια χώρα που έχει οι Έλληνες είναι συνολικά γύρω στα 15 εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο. Είναι ένας μικρός λαός, όμως με πολύ μεγάλη ιστορία. Και η ιστορία μας συνδέει και με την Ινδία και με το Αφγανιστάν και με το Πακιστάν. Μάλιστα εδώ δεν το βλέπει, έχω τον Μεγαλέξανδρο, που είναι το ιστορικό πρόσωπο που συνδέει τις κουλτούρες. Άρα, η ελληνική πολιτεία, το ελληνικό κράτος έχει συγκεκριμένους κανόνες και ένα άλλο πρόβλημα που έχουμε είναι ότι στην Αγγλία μιλάνε όλος ο κόσμος αγγλικά. Στη Γαλλία μιλάνε πάρα πολύ εύκολα τα γαλλικά και στο Βέλγιο και στην Ελβετία. Και τα γερμανικά είναι μια γλώσσα που μιλιέται πάρα πολύ εύκολα. Τα ελληνικά είναι μια δύσκολη γλώσσα. Αλλά δεν μπορείς να είσαι Έλληνας πολίτης χωρίς να μιλάς και να γράφεις ελληνικά. Πολύ σωστά. Χρειάζεται και να μιλάς για να μπορείς να συνεννοείσαι, να επικοινωνείς και να διαβάζεις για να τα δημόσια έγγραφα που θα σου έρθουν σπίτι, αλλά και να γράφεις τα βασικά. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα είναι ένα καλό σύστημα για τους νέους ανθρώπους. Έχουμε παραδείγματα ανθρώπων που στη χώρα τους ήταν αναλφάβητοι, δεν μπορούσαν να γράψουν τη μητρική τους γλώσσα και στην Ελλάδα κατάφεραν να μάθουν και να γράψουν ελληνικά, να διαβάσουν και να γράψουν ελληνικά. Άρα είναι μια δυσκολία που αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι που έρχονται στην Ελλάδα για να μείνουν και να προοδεύσουν από την Νότια Ασία είναι η γλώσσα. Το καταλαβαίνουμε αυτό, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Η γλώσσα είναι απαραίτητη για να ενσωματωθείς, να μπεις σε μια κοινωνία και να επικοινωνήσεις και να προκόψεις. Σωστή ένταξη στην ελληνική κοινωνία και την νοοτροπία, ήθη και τα ένθιμα. Ακριβώς. Η γλώσσα είναι πολύ σημαντικό. Επειδή έχω διδάξει σε Αφρικανούς ελληνικά, ναι, έχω κάνει και αυτό στη ζωή μου πριν από πολλά χρόνια, 25 περίπου χρόνια, 26, το έχω δει αυτό να γίνεται. Και έχω δει δηλαδή ανθρώπους που όταν ήρθαν στην Ελλάδα δεν μιλούσαν ούτε μια λέξη ελληνικά, στο τέλος των 3-4 χρόνων να μιλάνε ελληνικά τόσο καλά ώστε να μπορούν να πάνε σε ελληνικό πανεπιστήμιο. Το θέλαν όμως πάρα πολύ. Το προσπαθήσανε και το πετύχανε. Και ήταν πολύ μεγάλος ο ενθουσιασμός, όχι μόνο γιατί μιλούσαν ελληνικά, γιατί μπορούσαν να επικοινωνήσουν και να ζήσουν με πολύ καλύτερους όρους στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν το ένα είναι η γλώσσα. Το δεύτερο είναι, υπάρχουν κάποιες τυπικές προϋποθέσεις που τις ξέρετε, η νόμιμη παραμονή στη χώρα για ένα χρονικό διάστημα. Τώρα κύριε Γενική, με συγχωρείτε διακοπτώ, παλιά ήταν 10 χρόνια να είσαι νόμιμος, τώρα 5. Συγγνώμη, 7 χρόνια. Και 3 χρόνια εάν έχεις κάποιες, αν ας πούμε για παράδειγμα έχεις πολιτικό άσυλο, συγγνώμη, 7 είναι και αυτό. 3 χρόνια είναι άμα είσαι κάτοικος Ευρωπαϊκής Ένωσης ή άμα έχεις παιδί με Έλληνα. Εάν έχεις παιδί με Έλληνα, είσαι στα 3 χρόνια. Με Έλληνα πολίτη. Και αν δηλαδή κάποιος παντρευτεί, ένας ξένος παντρευτεί αλλοδαπός, μια Ελληνίδα ή ένας Έλληνας παντρευτεί μια ξένη και κάνουν μαζί παιδιά, τότε ο ξένος έχει δικαίωμα να ζητήσει να γίνει Έλληνας, να πολιτογραφηθεί σε 3 χρόνια. Σε 3 χρόνια. Κύριε Γενικέ. Γιατί έχει ιδιαίτερο δεσμό με τη χώρα, μια που έχει παιδί Έλληνα πολίτη. Αυτό όμως, σε
σας ομολόγω ότι και προηγούμενες συνέντευξεις που έχω κάνει με τον συναδελφό σας, άλλες προηγούμενες, πράγματι αυτό σε καμία συνέντευξη δεν έχει διευκρινιστεί. 3 χρόνια, είναι πάρα πολύ καλά που από εσάς παίρνουμε πάρα πολύ σημαντικές ενημερώσεις. Εάν έχει παιδί με Έλληνα, είναι συγγενής δηλαδή Έλληνα, μητέρα ή πατέρας Έλληνα πολίτη, βεβαίως έχει ισχυρό δεσμό με τη χώρα, οπότε στα 3 χρόνια έχει ήδη δημιουργηθεί ένας ισχυρός δεσμός, οπότε στα 3 χρόνια θα εξεταστεί εάν μπορεί να γίνει Έλληνας πολίτης. Στα ίδια ερώτηση να συνδέσουμε, παράδειγματος χάρη είναι ανδρόινο, Πακιστανός, Ινδός, κάποιος παντρεύτηκε Ελληνίδα, έχει παιδιά. Αν έχει παιδιά μαζί της. Μαζί της, φυσικά. Ναι, 3 χρόνια. 3 χρόνια. Ο πατέρας και αυτός με 3 χρόνια μπορεί να κάνει έτσι. Ο πατέρας ή η μητέρα. Και μητέρα. Αν είναι η Ινδία, ας πούμε, η Φιλιππινέζα, η μητέρα. Δεν χρειάζεται 7 χρόνια υποχρεωτικά. Όχι, 3 χρόνια. 3 χρόνια. Αν έχει παιδί Έλληνα πολίτη, τότε θέλει 3 χρόνια. Μάλιστα. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Όλοι οι άλλοι είναι στα 7 χρόνια, νόμιμα στη χώρα. Εξετάζεται βέβαια αν έχουν ενταχθεί οικονομικά, πολιτικά, ξέρουν δηλαδή τι. Γιατί κοιτάξτε, το να γίνεις πολίτης μιας χώρας, εγώ με τις άποψεις ότι για να γίνει κάποιος ένας πολίτης μιας χώρας θα πρέπει πέραν όλων των άλλων να συμμετέχει ενεργά και στην κοινωνία. Μπορεί βέβαια και κυρίως να θέλει να κάνει τη χώρα αυτή δεύτερη πατρίδα. Αλλιώς, ένας νόμιμος μετανάστης μπορεί να ζήσει άνετα στην Ελλάδα, έχοντας δικαιώματα και υποχρεώσεις αντίστοιχες με τον ένα πολίτη. Το μόνο που δεν έχει είναι ότι δεν συμμετέχει στα πολιτικά. Μόνο αυτό το διαφοροποιεί. Τώρα, παράδειγμα που είναι αρκετοί και με έχουν θέσει το ερώτημα, εγώ παράδειγμα του χαριτίνου, παράδειγμα, εγώ είχα Ελληνίδα, είχα παιδιά, έχουν πάρει η ελληνική οικογένεια, χώρισα, παντρευτήκα Πακιστανή, έχω άλλα παιδιά που γεννήθηκαν εδώ και πάνε ελληνικά σχολεία. Αυτοί με συγγενεία δικιά μου, με τα αδερφία. Εσείς έχετε πάρει ελληνική ηθαγένεια? Όχι. Όχι. Λέμε εμείς. Όχι, δεν μπορούν να πάρουν. Γιατί? Γιατί παρότι έχουν συγγένεια, δεν προέρχονται από, ενώ εκεί προέρχονται από μητέρα. Μπορούν όμως, αφόσον γεννηθήκαν στην Ελλάδα και πήγαν ελληνικό σχολείο, μπορούν κανονικά να πάρουν στα 18 τους να ζητήσουν την ελληνική ηθαγένεια και να την πάρουν έχοντας γεννηθεί και σπουδάσει στην Ελλάδα. Έτσι, και είναι και ασφαλής ο τρόπος, δηλαδή όταν πας σχολείο σε μια χώρα, κάνεις φίλους, συμμετέχεις στην παιδαγωγής, μεγαλώνεις σαν Έλληνας με νοοτροπία. Λοιπόν, προχωράμε τώρα κύριε Γενικέ. Πείτε μας τώρα μέχρι στιγμή, πάρα πολλοί που έχουν κάνει αιτήματα εδώ και χρόνια και καθυστερούν πάρα πολύ. Συνεντεύξεις δεν γίνονται. Και πού βρίσκονται τώρα εσείς, τι προβλέπετε και τι πρέπει να κάνετε για αυτούς? Όταν ανέλαβα τον Αύγουστο του 2019, βρήκαμε 65-66.000 περίπου αιτήσεις στόκ, θα λέγαμε. Από το 2000, μερικές είναι και πολύ παλιές, πολύ 2005. Ακριβώς. Αλλά συνήθως είναι από το 2013-2014, ανάλογα που έχουν κάνει. Αυτό οφείλεται πρώτον γιατί από το 2015 που προβλέφθηκε αυτός ο νόμος για τη φοιτηση και τη γέννηση αυξήθηκαν πολλοί αιτήσεις. Δεν υπάρχει, όπως καταλαβαίνει, υπάρχουν υπάλληλοι για να μπορέσουν να τα απεξέλθουν. Και τι πρέπει να κάνουμε σε αυτά? Τα προβλήματα είναι γνωστά. Γραφειοκρατία κλπ. Τι θα κάνουμε γι' αυτό? Πρώτον, θα φέρουμε. Σκοπεύουμε να ψηφιοποιήσουμε τους φακέλους, δηλαδή να μπορούν οι φάκελοι ψηφιακά να διακινούνται και έτσι περισσότεροι υπάλληλοι να μπορούν να κάνουν, να επεξεργάζονται και να εισηγούνται τους φακέλους. Ένα δεύτερο στοιχείο που θα κάνουμε, που έχουμε σκοπό να κάνουμε, είναι εκτός του ηλεκτρονικού φακέλου και του ψηφιακού αρχείου, να δημιουργήσουμε ξεχωριστή διεύθυνση που θα κάνει μόνο τη φοιτηση γέννηση, δηλαδή μόνο της δεύτερης και της τρίτης γενιάς. Να απαλλαγεί από τους άλλες. Ακριβώς. Επειδή αυτός ο τρόπος
απόκτηση της ηθαγένειας είναι συγκεκριμένος, Ακριβώς, ναι. θέλει συγκεκριμένα πράγματα, θα δημιουργηθεί μια διεύθυνση εδώ στην Αθήνα που είναι και η πλειοψηφία των αιτημάτων, η οποία θα επεξεργάζεται αυτά τα αιτήματα, θα τα βγάζει σχετικά γρήγορα, άρα θα έχουμε μεγάλη επιτάχυνση. Πόσο καιρό θα χρειαστεί περίπου Για να τη φτιάξουμε για αυτή να τη διεύθυνση, ιδρύσει, εγώ θα κάνω την πρόληψη ότι το Σεπτέμβριο θα είμαστε έτοιμοι. Πρώτα Θεός. Και ένα ακόμα στοιχείο, γιατί είπατε πολύ σωστά για τη συνέντευξη, η οποία είναι δύσκολο να γίνει όχι για κανέναν άλλο λόγο, γιατί προβλέπονται πάρα πολλά μέλη από διαφορετικά υπουργεία, Υπουργείο Παιδείας, Πανεπιστήμια, Υπουργεία, που είναι δύσκολο να βρεθούν μια μέρα. Και πόσους να κάνουν συνέντευξη μια μέρα, 8, 10, 12, στους 100 τόσους που είναι κανονικά δεν γίνεται τίποτα. Αντί λοιπόν γι' αυτό, επεξεργαζόμαστε ένα σχέδιο να γίνονται εξετάσεις 2 φορές το χρόνο, αντί για τη συνέντευξη. Τι είδος εξετάσεις? Θα σας πω. Η προηγούμενη κυβέρνηση είχε ήδη πρώτη βάλει ζήτημα εξετάσεων από τις επιτροπές. Εμείς όμως δεν θα μπούμε στο θέμα των επιτροπών, θα γίνουν εξετάσεις κεντρικά από το Υπουργείο σε όλη τη χώρα, με εξεταστικά κέντρα σε όλη τη χώρα. Όπως γίνονται αλληλομάθεια. Περίπου, απλά τι γίνεται, θα εξετάζεται η γλώσσα στο επίπεδο που έχει θεσπιστεί από την προηγούμενη κυβέρνηση, δηλαδή Α2 προφορικά, Β1 προφορικά, Α2 γραπτά, και θα εξετάζονται και τα υπόλοιπες ιστορία, γεωγραφία, πολιτισμός, όπως οι ερωτήσεις θα είναι 500 περίπου ερωτήσεις στο διαδίκτυο με τις απαντήσεις και θα τις κάνει αμέσως multiple choice και θα μια μικρή ανάπτυξη με το Σύνταγμα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο, αντί για τη συνέντευξη, θα παίρνεις ένα πιστοποιητικό και θα το καταθέτεις αυτό και θα φεύγει η αίτηση πολύ γρήγορα. Γιατί δεν θα χρειάζεται συνέντευξη για αυτό το πράγμα. Και αυτό πόσο θα πάει, πότε θα αρχίσει αυτό, πάλι? Εάν είμαστε, το δουλεύουμε εντατικά, εάν Θεού θέλοντος δεν έχουμε προβλήματα όπως με το coronavirus κλπ. Νομίζω ότι πριν φύγει το 2020 να είμαστε σε θέση να κάνουμε τις πρώτες εξετάσεις. Αν δεν τις κάνουμε τώρα, τις κάνουμε στις αρχές του 2021. Ναι, το πρόβλημά μας είναι αυτή τη στιγμή το πρόβλημα που έχει όλος ο κόσμος με τον ιό. Ακριβώς. Οι κρέμοντες αυτοί λοιπόν θα έχουν 2 επιλογές. Ή να γλιτώσουν τη συνέντευξη γνώσεων και να πάνε να κάνουν τις εξετάσεις, ή να περιμένουν κανονικά την Επιτροπή, οι οποίες θα συνεχίσουν μέχρι να τελειώσει το στόχο. Δεν θα τους ευνηδιάσουμε. Αν κάποιος δηλαδή ήξερε ότι θα πάω σε Επιτροπή και δεν θέλει να πάει σε εξετάσεις, θα πάει σε Επιτροπή. Όλοι όμως οι καινούργοι θα πρέπει να παίρνουν αυτό το πιστοποιητικό μέσα από τις εξετάσεις. Προχρονικά, όσοι θα είναι καινούργοι. Ναι, όσοι κάνουν από την ημέρα που θα νομοθετήσουμε και μετά. Ακολουθούμε λοιπόν τα εχνάρια της προηγούμενης πολιτικής ηγεσίας, απλά βελτιώνουμε το σύστημα, το κάνουμε πιο transparency, πιο διαφανές, πιο αντικειμενικό, γιατί κάθε επιτροπή πλέον λέει τα δικά της, βάζει δικές ερωτήσεις. Αυτό θα είναι μεγάλο παραπονό. Μία επιτροπή πάρα πολύ δύσκολη, άλλες επιτροπές ήταν πολύ λάσπα. Εντάξει, πήγαινα εγώ στη μία επιτροπή και ρώταγα κάτι δύσκολο, δεν πήγαινα την άλλη μέρα και στην ίδια επιτροπή. Δεν πήγαινα εγώ, πήγαινε ο αντικαταστάτης μου και ρώτησα κάτι πιο εύκολο. Γι' αυτό λοιπόν θα είναι κοινά τα θέματα για όλους, στο ίδιο επίπεδο δυσκολίας, άρα θα είναι και αντικειμενικό. Κύριε Γενικέ, τώρα τι έχει γίνει αυτό το βιβλίο, που είχαν ξεκινήσει ότι θα είναι 300 ερωτήσεις, είναι σχεδόν έτοιμο, μας έλεγαν από τότε ο προηγούμενος ο κ. Και από αυτές, αυτό το βιβλίο, περιμένουν όλοι. Πολύ ενθουσιασμό ότι θα ήταν πολύ ωραία 30 ερωτήσεις, δηλαδή όπως είναι δίπλωμα οδηγής. Ακριβώς. Αυτές οι 300 ερωτήσεις υπάρχουν, τις κοιτάμε, κάποιες θα τις αναθεωρήσουμε, γιατί μερικές εγώ προσωπικά τις βρήκα πολύ δύσκολες. Εγώ προσωπικά. Δηλαδή, συγγνώμη, εσείς πάτε λίγο πιο καλύτερα δηλαδή. Προσέξτε, εγώ είμαι και μην ξεχνάτε ότι η δουλειά μου είναι και εκπαιδευτικός. Εσείς ξέρετε την νοοτροπία, ψυχολογία κάποιου που δίνει εξετάσεις, ακριβώς. Κάποιες τις θεώρησα και εγώ προσωπικά λίγο δύσκολες. Θα γίνουν οι 300, θα γίνουν 500. Και θα μπουν και δεν θα είναι μόνο ιστορία κλπ. Θα μπει και η γεωγραφία, θα μπει και ο λαϊκός πολιτισμός μας.
Θα μπουν όλα αυτά, οι θεσμοί. Okay. Θα υπάρχει δηλαδή μεγαλύτερη γκάμα ερωτήσεων. Και από το 500 πόσο πρέπει να είσαι, δηλαδή έχεις περιθώριο? Να πετύχεις. Κοιτάξτε, ακόμα δεν έχουμε πει σε τέτοιες λεπτομέρειες, αλλά το ουσιαστικό θα είναι η γλώσσα. Να μιλάει και να γράφει ελληνικά σε αυτά τα επίπεδα που είπαμε. Οι ερωτήσεις θα πρέπει να έχει ένα 80% των ερωτήσεων. Δηλαδή θα πέσουν 30 ερωτήσεις, να έχει 20-25, 23, κάπου εκεί 23 με 25 να τις βγάλει. Αλλά η γλώσσα είναι πολύ σημαντικό. Και εξήγησε γιατί είναι σημαντικό. Πρέπει να μιλάς, να διαβάζεις και να γράφεις ικανοποιητικά για να μπορείς να ζήσεις καλά στην Ελλάδα και ως Έλληνας. Γιατί θα πας να ψηφίσεις, θα πρέπει να διαβάσεις, θα πρέπει, ας πούμε, αφήστε την κυβέρνηση, θα πας να ψηφίσεις για δήμαρχο. Να μπορείς να διαβάσεις τι λέει ένας υποψήφιος, τι λέει ο άλλος, για να βγάλεις τον δήμαρχο που θα σου μαζεύει σωστά τα σκουπίδια. Ακριβώς. Πολλά, η καθημερινή ζωή. Ακριβώς. Είναι αυτό, τα δέσποτα ζώα και τα λοιπά. Όλα αυτά τα προβλήματα πρέπει να τα λύσει και κάποιος για να συμμετέχει ουσιαστικά, να συμμετέχει σοβαρά σε αυτό, πρέπει να μπορεί να διαβάζει, να γράψει 5 πράγματα. Μάλιστα. Είναι σημαντικό. Τώρα, άκουσα, εσείς θα μας φωτίσετε, ένα νομοσχέδιο που θα καταθέσετε στη Βουλή. Τι είναι αυτό το νομοσχέδιο, τι πράγματα βασικά που αφορά τους μετανάστες και πότε προβλέπετε να βγει αυτό το νομοσχέδιο, να εξπεράσει και να υλοποιήσει? Ως προς το θέμα της ηθαγένειας, το νομοσχέδιο που ετοιμάζουμε είναι ακριβώς για αυτή τη διεύθυνση που λέγαμε. Για τους δεύτερης και τρίτης γενιάς, τα παιδιά δηλαδή που έχουν γεννηθεί, που έχουν σπουδάσει εδώ, να μπορούν πολύ πιο εύκολα, πιο γρήγορα να παίρνουν την ηθαγένεια. Το θέμα των εξετάσεων, οι νόμοι δηλαδή που θα ρυθμίζουν τα ζητήματα των εξετάσεων, πού θα γίνονται, πώς θα γίνονται, πώς θα ανακοινώνονται, με ποια έγγραφα ο άλλος θα πρέπει να έρχεται για να δίνει εξετάσεις. Και το τρίτο είναι για τον ψηφιακό φάκελο, δηλαδή τον ηλεκτρονικό φάκελο, που πλέον θα μειωθούν πάρα πολύ τα χαρτιά τα οποία θα πρέπει να δίνει κάποιος, γιατί οι υπηρεσίες θα τα παίρνουν κατευθείαν από τα άλλα υπουργεία. Δηλαδή για να δεις κάποιον εάν έχει εισόδημα στην Ελλάδα, θα πηγαίνεις κατευθείαν στο Υπουργείο Οικονομικό και θα κοιτάς τις φορολογίες. Το ίδιο και τα ένσημα, το ίδιο και τα γεωργία, συμβόλαιο σπιτιού, όλα αυτά υπάρχουν πλέον, φαίνονται και υπάρχουν και δεν χρειάζεται ο άνθρωπος να μαζεύει ένα πάκο χαρτιά και να τα φέρνει και αυτά. Οπότε και γρήγορα θα γίνεται αυτό και χωρίς μεγάλη ταλαιπωρία των ανθρώπων που αιτούνται την ηθαγένεια. Και αυτό το νομοσχέδιο τι χρονοδιάγραμμα έχει? Μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο να αρχίσει να υλοποιείται. Μπράβο. Πάει αυτό. Λοιπόν, ένα άλλο θέμα είναι, κύριε Γενικέ, που είναι πάρα πολύ σοβαρό το πρόβλημα. Πάρα πολλοί υπαλλοί που κρέμονται φάκελοι τους, έχουν ολοκληρώσει όλα τα 5 χρόνια, 6 χρόνια όπως αναφέρατε και εσείς, έχουν καταθέσει τα πάντα, όλα τα δικαιολογητικά, που έχει μέσα και πιστοποιητικό γάμος, τότε που νόμο υπήρχε και είχε δεχτεί, επικυρωμένο από το Υπουργείο Εξωτερικών εδώ στην Ελλάδα και από το Πακιστάν, και ξανά τους καλούνε και θέλουν από την αρχή καινούριο πιστοποίηση, επικυρώσει αυτό το πράγμα. Και καινούριο νόμος, όπως σας είχαμε και αναφέρει και προηγούμενη φορά, ότι ειδικά για τους 13 χώρες, που είναι και Πακιστάν βασικό στη μέση, όλα η πιστοποιητικό γεννήσεως, η οικογενειακή κατάσταση και το πιστοποιητικό γάμο πρέπει από την ελληνική πρεσβεία του Πακιστάν ή κάθε χώρα πρέπει να επικυρώσει, τότε δέχονται εδώ για την ηθαγένεια. Προηγούμενο έχει βγάλει ένα εγκύκλιο που είναι μέχρι 31 Δεκεμβρίου 2011, πριν αυτοί που έχουν, δεν χρειάζεται, και μετά που έχουν καταθέσει χρειάζεται πιστοποίηση. Εκεί είναι μεγάλο πρόβλημα, γιατί η ελληνική πρεσβεία καλώς και εκεί έχουν τεράστιο πρόβλημα. Λόγω όγκος, εγώ προσωπικά το ξέρω ότι είναι λίγο προσωπικό, και πρεσβεία και προξενείο και Αφγανιστάν είναι στο κεφάλι τους, και εδώ και ένα χρόνο δεν δίνουν ραντεβού μόνο για να πάνε να καταθέσεις για επικύρωση. Εκεί
θέλουμε θερμή παρακλήση. Το είπατε το θέμα. Θέμα ότι Υπουργείο Εσωτερικών Μετανάστευση ο Γενικός δέχεται. Είχαμε μιλήσει και με τον Υπουργό Εξωτερικών, εξαιρετικός άνθρωπος κ. Δένδιας. Τώρα εμείς ζητάμε πάλι ραντεβού, ώστε να θέσουμε, αλλά θέλουμε δική σας στήριξη και τη βοήθεια είναι πολύ σημαντική. Εάν θα συνεννοηθούμε, όπως σας είπα, είναι θέμα του Υπουργείου Εξωτερικών. Ακριβώς, καθαρά. Εμείς θα μιλήσουμε με αφού το θέσατε το θέμα, το έχουμε σημειώσει και θα έρθουμε σε επαφή με το Υπουργείο Εξωτερικών, να δούμε τι options έχουμε. Ακριβώς. Τι εναλλακτικές δηλαδή μπορούν να μας δώσει το Υπουργείο Εξωτερικών, γιατί το Υπουργείο Εξωτερικών είναι αρμόδιος, εξειδικευμένο στο τι συμβαίνει στο Πακιστάν, στην Ινδία, έτσι. Πριν είχαμε πρόβλημα. Πράγματι, το παραδέχομαι, το έχω πει πάντοτε δημόσια, εμείς φταίμε που σας κυβέρνηση αναγκάσαμε λόγω της πλαστογραφίας και ψεύτικα δηλώσεις και όλα αυτά. Τώρα όμως, όλες τις χώρες θέλανε δεν θέλανε, αναγκαστικά πίεση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τους Αμερικανούς έχουν βελτιώσει και πράγματι παραδέχονται και ήδη. Έχουν πια σύστημα όλα online computer. Δεν μπορεί τώρα ούτε ένα αλφαβητικό spelling για να κάνει. Κατάλαβα. Αυτό θέλουμε. Άρα και δική σας... το Υπουργείο Εξωτερικών θα είναι σε θέση να το πιστοποιήσει αυτό και έτσι να έχουμε να μπορεί δηλαδή να γίνεται δεκτό το πιστοποιητικό. Ακριβώς. Η πρεσβεία επίσημα και Υπουργείο Εξωτερικών του Πακιστάν δεσμεύεται οποιαδήποτε δεσμεύση υπάρχει για αυτό το πράγμα, ώστε να προχωρήσει αυτό γρήγορα, αυτό το μαρτυρίο. Γιατί και τα παιδιά που έχουν γεννηθεί εδώ, εάν τα πάνε 18 χρόνια βέβαια δεν χρειάζεται τότε πιστοποιητικό γάμος και τέτοια, αλλά εάν είναι πριν, που μετά το δημοτικό θέλουν. Ναι. Και εκεί κολλάνε. Το κατάλαβα. Σας ξαναλέω, το Υπουργείο Εξωτερικών θα έρθουμε σε επαφή, θα δούμε τι μπορούμε το πρώτο ληφτείο είναι το θέμα το πόνιμο και επίθετος. Πάρα πολλοί εδώ πέρα δεν ήξεραν. Ξέρετε, όσοι μετανάστες έχουν έρθει είναι από τα χωριά κακομοιροί, δεν είχαν μόρφωση, δεν είχαν παιδαγωγή, ήρθανε, με φέρανε τις οικογένειες, γεννήθηκανε, πήγανε ό,τι δηλώσανε στη λεξαρχή πράξη γεννήσεως, τα ονόματα τους, η επίθετο τους και μετά δεν ήξερανε τότε. Ό,τι εκεί την στιγμή μετά βγάλανε τα διαβατήρια από τις πρεσβείες και ταυτότητες, εκεί ήταν διαφορετικά το όνομα. Τώρα αυτά τα παιδιά τι φταίνε στα σκουλιά τους, σε όλα τα προσωπικά, υπάρχει ένα διάφορα. Ναι, τι λύση υπάρχει για αυτούς. Έχουν μπλοκαριστεί, δεν μπορεί να καταθέσουν τα υπόλοιπα δικαιολογικά είναι έτοιμα. Το έχω ακούσει αυτό το θέμα. Και τι μπορεί να βοηθήσει. Έχουμε πει στις υπηρεσίες να μας κάνουν μια πρόταση πώς μπορεί να ξεπεραστεί αυτό. Πλέον με τη τεχνολογία, το κομπιούτερ, μπορούμε να βρούμε να γίνονται οι ταυτοποιήσεις, όπως λέμε, να πούμε ότι αυτός είναι αυτός, και εργάζονται πάνω σε αυτό, να μας δώσουν ένα σχέδιο για να το ξεπεράσουν. Αυτό είναι εκ μέρους πολλές γυναίκες που με παρακολουθούν, Πακιστανοί, Ινδοί, Μπαγκλαντές και Αφγανοί. Είχαν πει ότι κύριε Σαγιέτ, θα πάτε εκ μέρους μας να πείτε στο κύριο Γενικό, τα παιδιά μας μόνο για ένα αυτό τεχνικό πρόβλημα έχουν μπλοκαριστεί πάρα πολύ φάκελοι. Λοιπόν, κάτι άλλο σημαντικό που έχετε να ενημερώσουμε για την οικογένεια, τα γραφεία που είναι Αθήνα, Πειραιά, Παλίνη και άλλες εκεί, Γέρακας, συγγνώμη, ναι, πώς πολλοί καθυστερούν, έλλειψη προσωπικού. Ναι, γι' αυτό ακριβώς υπάρχει έλλειψη προσωπικού, γι' αυτό ακριβώς θα κάνουμε τον ηλεκτρονικό φάκελο, για να μπορεί να τον επεξεργάζει το φάκελο αυτό και κάποιος που είναι στην Πάτρα. Μάλιστα. Και αν χρειαστεί να καλέσεις αυτόν που έζησε, τον καλείς εδώ στην Αθήνα σε ένα γραφείο, τηλεδιάσκεψη, teleconference. Πολύ ωραία. Και θα γίνεται. Ένα άλλο, ο προηγούμενος είχε κάνει πρόταση και ήταν να πάει στη Βουλή, ώστε επειδή όταν καταθέσεις θέλεις 3 χρόνια τουλάχιστον, μέσα στα 3 χρόνια πρέπει έχει ολοκληρώσει διαδικασία για να γίνει αυτό το πράγμα, εξετάσεις και φάκελο κτλ. Η συνέντευξη σου. Είχαν πει ότι όσοι μετανάστες έχουν καταθέσει και ξέρουν ελληνικά, μιλάνε και να γράφουν,
και να μην περιμένουν, θα τους δώσουμε δυνατότητα για να έρθουν να κάνουν μια επίψευση αίτηση, παραδείγματος χάρη, εάν μαζευτούν 30-40 τέτοιες αιτήσεις, μπορεί να μην περιμένουν σειρά, να έρθουν με ένα ραντεβού για να κάνουν γρήγορα. Αυτό το προβλέπουμε και στις εξετάσεις, ότι όσοι έχουν χαρτιά δεν χρειάζεται να πάνε στις εξετάσεις και φεύγουν. Αν έχουν Β1 και Α2, ελληνομάθεια, αυτή, δίπλωμα. Θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε. Είναι πολλοί που έχουν, όχι απλά αυτό, έχουν έχουν τελειώσει Λύκειο. Λύκειο, ακριβώς. Ή έχουν μπει στο πανεπιστήμιο. Όλοι αυτοί βέβαια θα απαλλαγούν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το βλέπετε. Για την ελληνομάθεια θα το συζητήσουμε, το συζητάμε με το Υπουργείο Παιδείας, γιατί δεν είναι ακριβώς το ίδιο επίπεδο αυτό της ελληνομάθειας με αυτό που θα ζητήσουμε. Εμείς ήταν λίγο παρακάτω. Οπότε θα δούμε πώς θα το κάνουμε. Για να μην αναγκάζουμε τον κόσμο να φέρει πιο δύσκολο στοιχείο για να έρθει. Ίσως οι δικές μας εξετάσεις είναι καλύτερες από αυτές. Μακάρι, εύχομαι. Κύριε Γιάννικε, ειλικρινά έχω την αίσθηση, πράγματι είχαμε ακούσει πολλά για διάφορους λόγους. Αλλά όταν συνάντησα τον κύριο Γενικό, ειλικρινά σας ούτε κολακεύομαι, ξέρετε χρόνια, 50 χρόνια είμαι εδώ. Λέω dobra πράγματα στο πρόσωπο. Πράγματι είμαστε τυχεροί ότι τέτοιοι άνθρωποι, τέτοιοι υπεύθυνοι που είναι σε πολύ ευαίσθητες θέσεις, είναι με εμπειρία, με ευαισθησία και με γνώση. Πράγματι. Πολλές φορές, πολλές κυβέρνησεις γενικοί είναι μόνο να εξπληρώσουν τη θέση και δεν ξέρουν πώς είναι τα θέματα. Αλλά ο κύριος Γενικός, ο κύριος Μαλέρβα, πράγματι είναι ένα αξιόλογος άνθρωπος, όπως και ο κύριος Πάτροκλος, που έχει προϋπηρεσία, και ο κύριος Καλαντής, Υπουργείο Θρησκευμάτων, είναι άνθρωποι πάρα πολύ άξιοι. Και κυρίες και κύριοι και αγαπητοί φίλοι και παιδιά και γυναίκες, σας διαβεβαιώνω σήμερα εγώ, πέφτινα, ότι εγώ φοβόμουν ότι ήρθε η καινούργια κυβέρνηση, θα κάνει πολύ αυστηρά τα πράγματα και θα αλλάξει όλα. Αλλά όχι, σήμερα ακούσατε, το είδατε, πράγματι έχουν τη διάθεση να κάνουν εύκολη ζωή των μετανάστων, των παιδιών και τους γυναίκες. Αλλά με προϋπόθεση, πολύ σωστά είπε ο κ. Γενικός, βασική που λέτε εσείς ότι η Ελλάδα είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και γιατί δεν είναι το ίδιο νόμος. Γιατί και εγώ συμφωνώ, έχω τα παιδιά εδώ πέρα, έχουν γεννηθεί, μισά έχουν πάρει τα γένεια και μισά περιμένουν, αλλά πρέπει να ξέρουν ελληνικά. Να γράφουν, να μιλάνε και τότε θα κάνουν σωστή ένταξη στην ελληνική κοινωνία. Όλοι και εμείς μεγάλοι. Θα αναπτυχθούν καλύτερα, θα προοδεύσουν, θα βγάλουν περισσότερα χρήματα, δικαιώματά τους, με εργασία, με οποιοδήποτε. Θα υπερασπίσονται τα δικαιώματά τους, δηλαδή θα τα ασκούν τα δικαιώματά τους full, οπότε θα ζουν καλύτερα στην Ελλάδα. Μάλιστα. Μακάρι. Θα ζουν καλύτερα στην Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει ιστορία μεγάλη. Πράγματι. Και αυτή η ιστορία δείχνει ότι όποιος αγάπησε την Ελλάδα, τον αγάπησε και η Ελλάδα περισσότερο. Αυτή είναι η αλήθεια, πράγματι. Είναι παράδειγμα εγώ. Εδώ μεγάλωσα σχεδόν και δεν αλλάζω μεγάλη κουβέντα. Δεν αλλάζω καμία χώρα στον κόσμο. Επιλογή, Ελλάδα, εδώ θέλω να πετάνω, εδώ μεγάλωσα. Και τα παιδιά μου. Λοιπόν, κύριε Γενικέ, κάποιο ληφτείο μήνυμα στους ακροατές μας που βλέπουν και μας ακούνε. Το μήνυμα το δικό μου είναι ότι καταρχήν εις όσους έρχονται στη χώρα, στόχος της ελληνικής πολιτείας, του ελληνικού κράτους είναι κανένας να μην στερείται τα δικαιώματά του.